δεν ξέρω τώρα αν το κακοποιήσω θα με καταγγείλουνε τώρα. Ο Παναγιώτης ο Μίλας κάνει, λέει, η αστυνομία ζώων. Θα δικάζεσαι αν έχεις το σκύλο σου στο μπαλκόνι και του έχεις κλειστεί την πόρτα. Κάτσε βρε γαμημένο, μη σε πάω στην αστυνομία σκύλων, όχι ζώων. Αλλά κοίτα εδώ ένα πράγμα. Ρε εσύ, είναι πολύ επίμονες οι γάτες ρε φίλε. Της έβαλα κάτι εκεί απ' έξω να πάει να το φάει και βγήκε και την έκλεισα έξω. Μήπως πρέπει να έχω την πόρτα ανοιχτή για τη γάτα? Λέω, άκουσα κάτι νόμους από αστυνομίες ζώων ότι είναι κακοποίηση να έχεις το σκύλο στο μπαλκόνι εάν δεν έχεις την πόρτα ανοιχτή να μπαίνει μες στο σπίτι άμα θέλει. Είναι κακοποίηση. Λοιπόν, κάντε και αστυνομίες ζώων, κάντε και αστυνομίες στα μουνιά της μάνας, εκεί πέρα κάτι ξέρω εγώ τι, να γίνει δουλειά μήπως και βρούμε άκρη ποιος είναι πιανού, ποιος άφτωσε ποιον, ο κουμπάρος, ο ξάδερφος, ο θείος, ο παππούς. Μιλάμε τρομερό.